μάλιστα εξυγχρονισμένα και από την αμυντική βιομηχανία της Πολωνίας. Επίσης, η δεύτερη χώρα νατοϊκή που προσφέρει MiG-29 και αυτή αεροσκάφη είναι η Σλοβακία, ενώ και τα γειτονικά μας σκόπια πρόσφεραν 4 αεροσκάφη Σουχόι 25 στην Ουκρανική πολεμική αεροπορία. Οι Ουκρανικές ενόπλες δυνάμεις περιμένουν άρματα μάχης και από τις ευρωπαϊκές χώρες και από τις ΗΠΑ και από τη Βρετανία για να συγκροτήσουν τεθωρακισμένες ταξιαρχίες και με τεθωρακισμένες ταξιαρχίες, μηχανοκίνητες ταξιαρχίες, όλες με δυτικού τύπου άρματα μάχης και τεθωρακισμένα οχήματα. Και φυσικά μια πολεμική αεροπορία ενισχυμένη, προσδοκούν να πετύχουν το αποτέλεσμα που θέλουν και θα δούμε παρακάτω ποιο είναι. Όσον αφορά τις ΗΠΑ, επειδή το χρονοδιάγραμμα παράδοσης για αεροσκάφη ακόμα δεν έχουν χρονοδιάγραμμα παράδοσης, είχαν όμως ένα χρονοδιάγραμμα παράδοσης αντιπυραυλικών συστημάτων Patriot και αρμάτων μάχης Μη-1 Abrams. Αυτά λοιπόν τα άρματα, ενώ είχε προβληθεί να παραδοθούν στο τέλος του 2023, όπως και η Patriot, έχουμε επίσπευση της παράδοσης για τους λόγους που θα δούμε παρακάτω. Για παράδειγμα, το Πεντάγωνο ανακοίνωσε πρόσφατα ότι θα επισπεύσει την παράδοση αρμάτων μάχης Μη-1 Abrams και πυράβλων Patriot στην Ουκρανία, γιατί έχουν αλλάξει οι συνθήκες. Σύμφωνα με το αναθεωρημένο σχέδιο, οι ΗΠΑ θα παραδώσουν μια αναβαθμισμένη αλλά παλιότερη απαλλαγή των Abrams στην Ουκρανία, έτσι ώστε οι Ουκρανικές δυνάμεις που αμήνονται έναντι μιας πιθανής νέας ρωσικής επίθεσης να μπορούν να τα χρησιμοποιήσουν μέχρι το φθινόπωρο. Το αρχικό σχέδιο ήταν να σταλούν 31 Μη-1-2 Abrams, τα οποία μπορεί να χρειαζόταν και έναν χρόνο ή και περισσότερο για την παραγωγή και τη μεταφορά τους στην Ουκρανία. Ωστόσο το σχέδιο άλλαξε, θα δώσουν έναν παλιότερο τύπο αρμάτων και έτσι πρόκειται να παραδοθούν τους επόμενους μήνες, πιθανόν και μέσα στο καλοκαίρι. Όσον αφορά τους πυράβλους Patriot, το αντιπυραυλικό σύστημα Patriot, εκεί η πρόβλεψη ήταν να εκπαιδευτούν οι Ουκρανοί στρατιωτικοί για αρκετούς μήνες, ως και το φθινόπωρο, όμως ξεκίνησε η εκπαίδευσή τους στην Οκλαχώμα τις αρχές του έτους και ήδη είναι έτοιμοι, εκπαιδευμένοι να χειριστούν τα συστήματα. Άρα θα επισπευστεί και η παράδοση των Patriot και τα δύο συστήματα θα είναι έτοιμα και θα παραδοθούν τους επόμενους μήνες. Τώρα, υπάρχει ο Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ, ο Jens Stoltenberg, μιλώντας στη βρετανική εφημερίδα Guardian, είπε ότι ο πρόεδρος Πούτιν δεν κάνει σχέδια για ειρήνη, αλλά προετοιμάζεται για έναν μακροχρόνιο πόλεμο. Ως εκ τούτου, η Δύση πιθανότητα θα πρέπει να συνεχίσει να εξοπλίζει το Κίεβο για μεγάλο χρονικό διάστημα, δήλωσε ο Γενικός Γραμματέας της Συμμαχίας. Οι Ηνωμένες Πολιτείες, το Ηνωμένο Βασίλειο, η Γαλλία, η Γερμανία και τα άλλα δυτικά κράτη θα πρέπει να είναι προετοιμασμένα να παρέχουν στην Ουκρανία όπλα, πυρομαχικά και ανταλλακτικά για μεγάλο χρονικό διάστημα. Η ανάγκη αυτή θα συνεχιστεί γιατί πρόκειται για πόλεμο φθοράς. Ο Στόλτεμπεργκ είπε ότι με τον εξοπλισμό που παρέχεται από τη Δύση, οι Ουκρανοί θα είναι σε θέση να πάρουν πίσω εδάφη και να απελευθερώσουν όλο και περισσότερο γη που τώρα κατέχουν οι Ρώσοι. Ο στόχος είναι να δοθεί η δυνατότητα στους Ουκρανούς να εξαπολύσουν μία επίθεση και να καταλάβουν εδάφη, δήλωσε ο Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ. Τώρα, γιατί γίνονται όλα αυτά, γιατί αυτές οι προετοιμασίες από πλευράς των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων? Είπαμε ότι ένας στόχος είναι να αποτρέψουν μια πιθανή ιαρενή επίθεση των Ρωσικών ενόπλων δυνάμεων. Όμως, έχει προαναγγελθεί και από το Υπουργείο Άμυνας της Ουκρανίας ότι σχεδιάζεται μια αντεπίθεση η οποία, όπως είπαμε πριν από λίγο, μπορεί να ξεσπάσει, να ξεκινήσει τα μέσα του επομένου μηνός, τα μέσα του Απριλίου. Ποιος είναι ο στόχος? Όπως βλέπουμε στο χάρτη, θα ξεκινήσει αυτή η επίθεση, ήδη έχουν συγκεντρώσει περίπου 50.000 στρατός στη Ζαπορίζια,
βλέπουμε την πόλη Ζαπορίζια, βλέπουμε και το βέλος στην κατεύθυνση της αντεπίθεσης. Στόχος τους είναι λοιπόν να διασπάσουν, με κόκκινο όπως βλέπετε είναι τα εδάφη που κατέχει ο ρωσικός στρατός. Στόχος είναι να διασπάσουν το μέτωπο και να έχουμε πλέον να απομονωθεί η περιοχή της Μελιτόπολης, της Χερσόνας και της Κριμαίας από την περιοχή του Ντονέτσκ, Μαριούπολη, Μπερντιάνσκ, να απομονωθούν και στη συνέχεια να εκδιώξουν το ρωσικό στρατό από την περιοχή της Μελιτόπολης και της Χερσόνας, ούτως ώστε να δημιουργηθούν συνθήκες για να εκδιώξουν τους Ρώσους και από την περιοχή της Σταυρίδας της Κριμαίας. Αυτός είναι ο στρατηγικός στόχος των Ουκρανών. Προφανώς είναι γνωστός και στην πλευρά της Ρωσίας. Αυτό που μας μένει λοιπόν είναι να δούμε το επόμενο διάστημα πώς θα προετοιμάσει την ιαρνή αντεπίθεση η Ουκρανική πλευρά και πώς θα προετοιμάσει την άμυνά της η Ρωσία. Αυτά όσον αφορά τον πόλεμο. Να πούμε ότι είχαμε μια απρόσμενη κρίση, θα έλεγα, μεταξύ της Βρετανίας και της Ρωσίας μετά την αποκάλυψη του Υπουργού Άμυνας της Βρετανίας ότι μαζί με τα άρματα Challenger 2 που έχουν δηλώσει ότι θα στείλουν στην Ουκρανία, θα στείλουν και πυρομαχικά, δηλαδή αντιαρματικά βλήματα, διατρητικά αντιαρματικά βλήματα απεμπλουτισμένου ουρανίου, τα οποία χρησιμοποιούνται από τα εν λόγω άρματα για να διατρήσουν τους θώρακες των ρωσικών αρμάτων. Αυτό λοιπόν αποτέλεσε αιτία να ξεσπάσει μια πολύ σοβαρή κόντρα μεταξύ της Βρετανίας και της Ρωσίας. Η Ρωσία θεωρεί ότι η χρήση έστω και απενεργοποιημένου ουρανίου, βλημάτων απενεργοποιημένου ουρανίου, είναι ένα βήμα προς την πυρηνική σύγκρουση και μάλιστα απείλησε ότι επιφυλάσσεται να απαντήσει με αναλογικό τρόπο, εννοώντας ότι θα έχουμε και χρήση πυρηνικών όπλων. Να σημειώσουμε ότι για αυτό το ζήτημα είχαμε δηλώσεις και από τον πρόεδρο της Ρωσίας τον Πούτιν και από τον Υπουργό Άμυνας τον Σοϊγκού, αλλά και από τον Γενικό Γραμματέα του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας της Ρωσίας, τον Πατρούσεφ, που θεωρείται και ο ισχυρότερος άνδρας στο Κρεμλίνο μετά τον Βλαντιμίρ Πούτιν. Αυτά λοιπόν για τον πόλεμο. Να περάσουμε στο επόμενο θέμα μας. Το επόμενο θέμα είναι η Ρωσία. Είχαμε σφοδρές αντιδράσεις από πλευράς της Ρωσίας. Μάλιστα, όπως θα δούμε παρακάτω, ο Μετβέντεφ, που είναι αντιπρόεδρος του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας της Ρωσίας, πρώην πρόεδρος της Ρωσίας και πρωθυπουργός, δήλωσε ότι σε περίπτωση που κάποια χώρα επιδιώξει να εφαρμόσει το ένταλμα σύλληψης, δηλαδή να επιχειρήσει να συλλάβει τον Πούτιν, αυτό θα σημάνει κήρυξη πολέμου. Εκείνη τη στιγμή η Ρωσία θα κηρύξει τον πόλεμο εναντίον της χώρας που θα επιχειρήσει να εφαρμόσει το εν λόγω διεθνές ένταλμα. Να πούμε ότι ο Υπουργός Δικαιοσύνης της Γερμανίας δήλωσε ότι αν ο Βλαντιμίρ Πούτιν επισκεφτεί η Γερμανία θα υλοποιήσει, θα εκτελέσει το ένταλμα σύλληψης. Τώρα, είχαμε δηλώσεις και από πλευράς των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής για το θέμα. Ο Υπουργός Εξωτερικών των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, ο Άντονι Μπλίνκεν, έκανε σχετική δήλωση. Να δούμε τη δήλωσή του. Νομίζω ότι όποιος είναι συμβαλόμενο μέρος του δικαστηρίου, όποια χώρα, θα πρέπει να εκπληρώσει τις υποχρεώσεις του, δήλωσε ο Αμερικανός Υπουργός Εξωτερικών. Υπενθυμίζεται ότι την περασμένη εβδομάδα το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο κατηγόρησε τον Πούτιν για το έγκλημα πολέμου της παράνομης μεταφοράς εκατοντάδων παιδιών από την Ουκρανία στη Ρωσία. Η νομική κίνηση υποχρεώνει τα 123 κράτη-μέλη του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου να συλλάβουν τον Πούτιν και να το μεταφέρουν στη Χάγη για δίκη εάν πατήσει το πόδι του στο έδαφος τους. Νομίζω ότι όποιος είναι συμβαλόμενο μέρος του δικαστηρίου θα πρέπει να εκπληρώσει τις υποχρεώσεις του, δήλωσε ο Μπλίνκεν όταν ρωτήθηκε από τον Αμερικανό γερουσιαστή Λίντσεϊ Γκράχαμ σε ακρόαση της Επιτροπής Πιστώσεων της Γερουσίας αν θα ενθάρρυνε τους Ευρωπαίους συμμάχους να παραδώσουν τον Πούτιν στο δικαστήριο. Αν και οι ΗΠΑ δεν είναι συμβαλόμενο μέρος του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου, ο Αμερικανός πρόεδρος Τζο Μπάιντεν δήλωσε την Παρασκευή ότι ο Πούτιν έχει σαφώς διαπράξει εγκλήματα πολέμου, προσθέτοντας ότι το ένταλμα του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου είναι δικαιολογημένο.
Η Μόσχα έχει επανειλημμένα αρνηθεί τις κατηγορίες ότι οι δυνάμεις της διέπραξαν φρικαλαιότητες στη διάρκεια της ρωσικής εισβολής στην Ουκρανία και το Κρεμλίνο χαρακτήρισε την απόφαση του δικαστηρίου άκυρη. Ούτε η Ρωσία ούτε η Ουκρανία είναι μέλη του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου, αν και το Κίεβο παραχώρησε στο δικαστήριο δικαιοδοσία για την δίωξη εγκλημάτων που διαπράχθηκαν στην Ουκρανία. Το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο δεν διαθέτει δική του αστυνομική δύναμη και η εκτέλεση του εντάλματος σύλληψης εξαρτάται από τα κράτη-μέλη του. Πάντως, αναλυτές και έγκριτοι νομικοί δηλώνουν ότι η εκτέλεση του εν λόγω συντάγματος είναι περίπου αδύνατη. Αυτά λοιπόν και με αυτή την εξέλιξη. Η πρώτη ημέρα, όταν αποχωρούσε από την πρώτη συνάντηση ο πρόεδρος της Κίνας, οδεύοντας στο αυτοκίνητό του, στράφηκε μπροστά στις κάμερες φυσικά και είπε στον Ρώσο πρόεδρο ότι είναι πολύ σημαντική αυτή η συνάντηση γιατί θα καθοριστεί η πορεία της ανθρωπότητας για τα επόμενα 100 χρόνια, κάτι για το οποίο συμφώνησε ο Ρώσος πρόεδρος. Εκεί λοιπόν βλέπουμε ότι η Κίνα είναι ο μεγάλος κερδισμένος, από τους μεγάλους κερδισμένους αυτού του πολέμου, γιατί αναδείχθηκε το γεωπολιτικό της βάρος. Η Ρωσία εξ ανάγκης υποχρεώθηκε να ξεπεράσει προβλήματα που υπήρχαν στη σχέση των δύο χωρών, καχυποψία δεκαετιών, να δεχθεί την υποστήριξη της Κίνας, να δεχθεί την επίσκεψη του Προέδρου της Κίνας στην Μόσχα και η Μόσχα βρήκε την ευκαιρία να προβάλλει και τον διαμεσολαβητικό της ρόλο στην κρίση, στον πόλεμο που είναι σε εξέλιξη στην Ουκρανία. Μάλιστα, ο πρόεδρος της Ρωσίας, ο Βλαντιμίρ Πούτιν, δήλωσε ότι δέχεται την διαμεσολαβητική προσπάθεια και το ειρηνευτικό σχέδιο των 12 σημείων, το οποίο παρουσίασε η Κίνα στην Σύνοδο Ασφάλειας του Μονάχου, προκάλεσε μία πρόταση που προκάλεσε αρκετές αντιδράσεις, που όμως έγινε μεν δεκτή από την Ρωσία, αλλά δεν απορρίφθηκε και από την Ουκρανία. Μάλιστα, υπάρχουν πληροφορίες που λένε ότι ίσως να έχει ήδη πραγματοποιηθεί τηλεφωνική συνομιλία μεταξύ του Ζελένσκι και του Προέδρου της Κίνας και έχει πραγματικά πολύ μεγάλο ενδιαφέρον να δούμε το επόμενο διάστημα πού θα καταλήξει αυτή η διαμεσολαβητική προσπάθεια της Κίνας. Πάντως, ενώ συμβαίνουν αυτά, ενώ η Ρωσία δέχεται την υποστήριξη της Κίνας που σε αυτή την κρίσιμη φάση, λίγες μέρες μετά την έκδοση του Διεθνούς Εντάλματος Σύλληψης, που όπως είναι λογικό έφερε σε δεινή θέση τον πρόεδρο της Ρωσικής Ομοσπονδίας, η παρουσία του Προέδρου της Κίνας στη Μόσχα δείχνει ότι δεν λαμβάνει υπόψη η Κίνα το ένταλμα του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου και είναι μια πολύ μεγάλη υποστήριξη φυσικά στον Πούτιν. Όμως, όπως είπαμε και πριν από λίγο, δεν ήταν ποτέ ρόδινες και χωρίς προβλήματα οι σχέσεις των δύο χωρών ακόμα και στη διάρκεια της Σοβιετικής Ένωσης και ούτε είναι και τώρα. Απόδειξη ότι την ημέρα που ήταν παρόν στη Μόσχα ο πρόεδρος της Κίνας είχε ήδη αποσταλεί πρόσκληση, συγχαρητήριο τηλεγράφημα στις 5 χώρες της πρώην Σοβιετικής Ένωσης της Κεντρικής Ασίας, είτε Τουρκμενιστάν, Ουσμπεκιστάν, Καζακστάν, Κυργιζία και Τατζικιστάν, με το οποίο τηλεγράφημα έστελνε συγχαρητήρια για το νέο έτος. Η 21η Μαρτίου είναι για τους λαούς που στο παρελθόν είχαν ως πίστη τους στον Ζωροαστρισμό, είναι η αρχή του νέου έτους. Και κάνουν διάφορες γιορτές, με αποκορύφωμα τις γιορτές που κάνουν οι Κούρδοι που έχουν ταυτίσει την είσοδο του νέου έτους με τον αγώνα για την ελευθερία τους. Εκεί λοιπόν τους έστειλε αυτό το συγχαρητήριο τηλεγράφημα και τους καλούσε ο πρόεδρος της Κίνας, Xi Jinping, καλούσε τους ηγέτες των 5 αυτών χωρών που μέχρι πρότινος ήταν η πίσω αυλή της Ρωσίας, η ασκούσε ασφικτική επιρροή και στις 5 αυτές χώρες. Καλεί λοιπόν τους ηγέτες αυτών των 5 χωρών στο Πεκίνο τον Μάιο για την πρώτη σύνοδο κορυφής Κίνας Κεντρικής Ασίας. Αμφισβητεί δηλαδή την κυριαρχία, την επικυριαρχία μάλλον και την επιρροή που ασκεί η Ρωσία. Κλονίστηκε η δύναμή της. Αυτές οι χώρες θέλουν στηρίγματα και το στήριγμα αυτό, εκτός από τη Ρωσία, βλέπουμε την Κίνα ότι είναι πρόθυμη η Κίνα να το προσφέρει και σε αυτές τις 5 χώρες. Άρα δεν είναι χωρίς
νέφη και χωρίς σύννεφα και οι σχέσεις Ρωσίας-Κίνας, παρότι, όπως είπαμε και πριν από λίγο, αυτές οι δύο χώρες και η συγκεκριμένη συνάντηση στη Μόσχα θα δρομολογήσει εξελίξεις που θα χαράξουν την πορεία της ανθρωπότητας για 100 χρόνια, σύμφωνα πάντα με τη δήλωση του Κινέζου ηγέτη. Επίσης να πούμε ότι ενώ συμβαίνουν αυτά και ενώ εκφράζονται ανησυχίες από τις ΗΠΑ, είχαμε δήλωση και του Υπουργείου Εξωτερικών τον κυρίου Μπλίνκεν, ο οποίος είπε ότι αυτή η προσέγγιση έχει φόβος ότι η Τουρκία είναι πιθανόν να επιχειρήσει να κάνει έρευνες και γεωτρήσεις σε θαλάσσια περιοχή η οποία με βάση τον νόμο Μανιάτη και το διεθνές δίκαιο, την αρχή της μέσης γραμμής δηλαδή, είναι ελληνική αποκλειστική οικονομική ζώνη και υφαλοκρηπίδα. Ενώ λοιπόν υπάρχει αυτός ο φόβος, υπάρχει ήδη το τουρκολιβικό μνημόνιο και ο φόβος να έχουμε εξελίξεις που προανέφερα στην θαλάσσια περιοχή νοτίως της Κρήτης, οι ΗΠΑ έχουν αναλάβει πρωτοβουλία να πείσουν τα δύο μέρη, την Δυτική και την Ανατολική Λιβύη, να συμφωνήσουν για εκλογές κατά πάσα πιθανότητα το φθινόπωρο του 2023. Εκεί όμως υπάρχουν αρκετά προβλήματα, γι' αυτό ο διοικητής της Υπηρεσίας Πληροφοριών των ΗΠΑ επισκέφθηκε την Ανατολική Λιβύη, συναντήθηκε με τον στρατάρχη Χαφτάρ και του ζήτησε να απομακρύνει από περιοχές που ελέγχει ο εθνικός στρατός της Λιβύης, που είναι επικεφαλής του οποίου είναι ο Χαφτάρ, να διώξει, να αποβάλει από την περιοχή, να εκδιώξει από την περιοχή τις δυνάμεις της Βάγνερ, του ιδιωτικού στρατού της Ρωσίας, που βοηθούν το Χαφτάρ να ελέγξει ορισμένες πετρελαϊκές περιοχές της Ανατολικής και της Νότιας Λιβύης. Από την πλευρά του, ο Χαφτάρ φέρεται να ζήτησε από τις ΗΠΑ να πείσουν και την κυβέρνηση της Τρίπολης να εκδιώξει από την περιοχή τους Τούρκους στρατιώτες και στρατιωτικούς, αλλά και τους μισθοφόρους που έχει μεταφέρει η Τουρκία εκεί, και τότε και αυτός θα εκδιώξει τους Ρώσους της Βάγνερ. Ενώ λοιπόν συμβαίνουν αυτά, έχουμε και την παρουσία του Έλληνα βουλευτή του Πασόκ, του κυρίου Ανδρέα Λοβέρδο, ο οποίος επισκέφθηκε κατά πάσα πιθανότητα με εντολή ή με την άδεια του Προέδρου της Ελληνικής Βουλής, επισκέφθηκε τον Πρόεδρο της Βουλής της Λιβύης, τον Ακίλα Σάλεχ. Είδαμε φωτογραφίες και υπάρχουν δημοσιεύματα που μιλάνε για λιβικά δημοσιεύματα που μιλάνε για εγκάρδια υποδοχή του Έλληνα βουλευτή. Και μάλιστα είδαμε ότι επιτέλους η Ελλάδα έχει αναλάβει πρωτοβουλίες στην Ανατολική Λιβύη να δοθεί η δυνατότητα στο Γενικό Προξενείο της Ελλάδας στη Βενγάζη να δίνει βίζες στους πολίτες της Λιβύης για την Ελλάδα και ταυτόχρονα να εγκαινιαστεί η αεροπορική σύνδεση της Βενγάζης με την Αθήνα, που θα κάνει η ελληνική εταιρεία και θα μεταφέρει από και προς τη Λιβύη Έλληνες ή και Λίβιους επιχειρηματίες. Νομίζω ότι και αυτό είναι μια θετική εξέλιξη. Η Ελλάδα πρέπει να έχει παρουσία στη Λιβύη. Δι' αυτής της παρουσίας μπορεί να έχει και καλύτερη εικόνα για τις εξελίξεις, να επηρεάσει αν θέλετε και τις εξελίξεις σε επωφελία των ελληνικών εθνικών συμφερόντων, με στόχο πάντα η επόμενη κυβέρνηση που θα προκύψει από τις εκλογές να συμφωνήσει με την Ελλάδα στην οριοθέτηση των θαλασσίων ζωνών, και αν δεν υπάρχει συμφωνία στην παραπομπή του θέματος στο δικαστήριο της Χάγης, όπου θεωρείται βέβαιο ότι αν δρομολογηθούν τέτοιες εξελίξεις, το δικαστήριο θα ακυρώσει και το τουρκολιβικό μνημόνιο, που επαναλαμβάνω αποτελεί μείζωνα απειλή για ζωτικά συμφέροντα της πατρίδας μας. Να εξηγήσουμε γιατί. Με το τουρκολιβικό μνημόνιο Τουρκία και Λιβύη δεν αναγνωρίζουν δικαίωμα στην Κρήτη, στην αποκλειστική οικονομική ζώνη και υφαλοκρηπίδα, πέρα από τα 6 μίλια που είναι τα χωρικά ύδατα, και η Τουρκία επιχειρεί να επιβάλλει αυτό το παράνομο τουρκολιβικό μνημόνιο με την απειλή βίας στο πεδίο, και εάν τελικώς de facto κατορθώσει η Τουρκία και επιβάλλει αυτό το μνημόνιο και αυτή την αρχή ότι η Κρήτη δεν έχει δικαίωμα σε ΑΟΣ και υφαλοκρηπίδα πέραν των χωρικών υδάτων, αυτό θα αποτελέσει οδηγό για να το εφαρμόσει και στο υπόλοιπο Αιγαίο, στην περιοχή που έχει μονομερώς οριοθετήσει ως γαλάζια πατρίδα. Είναι ένα μείζον ζήτημα,
η Ελλάδα γνωρίζει τη σημασία του ζητήματος. Ελπίζουμε το επόμενο διάστημα να γίνουν και άλλα βήματα, ούτως ώστε να οδηγήσουμε τις εξελίξεις εκεί που θα πετύχουμε την ακύρωση του λεγόμενου τουρκολιβικού μνημονίου. Συνεχίζουμε με την Κύπρο. Όπως είναι γνωστό, πριν από λίγες εβδομάδες είχαμε στην Κύπρο προεδρικές εκλογές. Και νικητής των προεδρικών εκλογών είναι ο Νίκος Χριστοδουλίδης, ο οποίος είναι και ο νέος πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας. Ο Νίκος Χριστοδουλίδης, στη διάρκεια της προεκλογικής εκστρατείας, είχε παρουσιάσει το πρόγραμμά του. Το πρόγραμμά του είχε μεταξύ άλλων δύο σοβαρά ζητήματα που αφορούν την άμυνα και την εξωτερική πολιτική του νησιού. Όσον αφορά την άμυνα, αναφέρει σε μελέτη που είναι ενσωματωμένη στο προεκλογικό του πρόγραμμα ότι δεσμεύεται να αυξήσει τις αμυντικές δαπάνες στο 2%, που είναι και το όριο που θέτει το ΝΑΤΟ για τις χώρες μέλη. Αυτό θέλει, το 2% δηλαδή θέλει το ΝΑΤΟ, στο 2% θέλει να φτάσουν οι αμυντικές δαπάνες των χωρών μελών της Συμμαχίας, και λέει στο πρόγραμμά του ότι θα ενισχύσει το πολεμικό ναυτικό για την πολεμική αεροπορία. Δεν εξειδικεύει, αλλά εξ όσων γνωρίζω, με πλωτά πολεμικά σκάφη, είτε επιφανείας είτε υποβρύχια, και φυσικά την πολεμική αεροπορία τουλάχιστον με μία μοίρα μαχητικών αεροσκαφών. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι είναι αποφασισμένος ο νέος πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας να ενισχύσει τη δύναμη αποτροπής της Κύπρου, της εθνικής φρουράς, ούτως ώστε αυτό να αποτελέσει και ένα διαπραγματευτικό χαρτί στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων. Θα έλεγα δε, εάν υιοθετούσε και ένα δόγμα απελευθέρωσης ο κύριος Χριστοδουλίδης, τότε δεν θα ήταν εύκολο για την Τουρκία να εκβιάζει λύσεις στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων, οι οποίες είναι απαράδεκτες και οδηγούν σταδιακά στην πλήρη τουρκοποίηση του νησιού. Αυτό λοιπόν ήταν το ένα ζήτημα. Επίσης γίνεται αναφορά σε σχέση με την άμυνα ότι θα επιδιώξει στην αναβίωση του δόγματος του ενιαίου αμυντικού χώρου. Το δόγμα του ενιαίου αμυντικού χώρου εγκαινιάστηκε στις αρχές της δεκαετίας του 1990 και διήρκησε περίπου ως το τέλος αυτής της δεκαετίας. Γινόταν 4 ασκήσεις. Αυτό θα έλεγα ότι ήταν και η θριαλίδα των εξελίξεων που οδήγησαν στην ακύρωση του δόγματος του ενιαίου αμυντικού χώρου. Τώρα λοιπόν ο νέος πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας λέει ότι θα εργαστεί για την αναθέρμανση και την αναβίωση αυτού του δόγματος. Φυσικά, για να γίνει αυτό χρειάζεται και πολιτική βούληση από την Αθήνα. Θα δούμε πώς θα αντιδράσει και η Αθήνα το επόμενο διάστημα. Το δεύτερο σημαντικό ζήτημα που στη διάρκεια της προεκλογικής εκστρατείας αλλά και μετά την εκλογή του τόνισε ο πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας Νίκος Χριστοδουλίδης είναι ότι θα αλλάξει, ας μου επιτραπεί, τη συνταγή της αναζήτησης λύσης στο Κυπριακό. Δηλαδή θα στραφεί στην Ευρώπη, στην Ευρωπαϊκή Ένωση, παρόλα τα προβλήματά της, παρότι υπάρχει το γνωστό πρόβλημα της ενιαίας πολιτικής, εξωτερικής πολιτικής και άμυνας. Η Ευρώπη δεν έχει μια καλά συγκροτημένη εξωτερική πολιτική και άμυνα. Παρόλα αυτά, η σκέψη, το νέο δόγμα του Προέδρου της Κυπριακής Δημοκρατίας είναι να εμπλέξει όσο το δυνατόν περισσότερο ενεργά την Ευρωπαϊκή Ένωση στην διαδικασία της επίλυσης του κυπριακού ζητήματος. Και γι' αυτό η πρώτη απόπειρα υλοποίησης αυτού του νέου δόγματος όσον αφορά την αναζήτηση λύσης στο Κυπριακό έγινε στη Σύνοδο Κορυφής που έγινε τις προηγούμενες μέρες στις Βρυξέλλες. Εκεί θα έλεγα ότι Europe will never be complete as long as Cyprus remains divided. And I want to emphasize on your first official visit to the European Parliament, this division of an EU member state is not only a Cypriot issue but a European one. We will not turn our backs on Cyprus and our joint ambition to see the reunification of your island under the auspices of the UN peace plan. Cyprus's solidarity with Turkey after the devastating earthquakes last month is proof that we can build trust, and I very much look forward to your proposals
to a new impetus, to the resumption of negotiations between the new communities. Cyprus is our main gateway to the Middle East, to Asia, to Africa. I am aware of the challenges that Cypriots face in terms of migration, and again, this isn't a Cypriot issue. No member state should be left alone to cope with migration flows on its own. Στην αρχή της εκπομπής είπαμε ότι όταν κάποιοι αποφασισμένοι άνθρωποι έχουν όραμα και παλέψουν γι' αυτό, όπως έκανε οι πρόγονοί μας πριν από 202 χρόνια, είδαμε το θαύμα της απελευθέρωσης και της νίκης απέναντι σε μία υπερδύναμη, αλλά και στις άλλες υπερδυνάμεις που η Ιερά Συμμαχία είχε το δόγμα της εδαφικής ακεραιότητας της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, η οποία εδαφική ακεραιότητα της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας επλήγει, ξυλώθηκε το πουλόβερ από εμάς τους Έλληνες, τους λίγους αγωνιστές της Επανάστασης του 1821. Εδώ βλέπουμε λοιπόν ότι τα αποτελέσματα αυτού του οράματος του Νίκου Χριστοδουλίδη, που τον πίστεψε ο Κυπριακός λαός, τα είδαμε τώρα στις δηλώσεις της κυρίας Μέτσολα. Δεν αρκέστηκε σε αυτό ο κύριος για την ελληνική, που ήρθαμε στην ελληνική εξωτερική πολιτική, να πούμε ότι στο επόμενο θέμα, το οποίο είναι οι εκλογές στην Τουρκία. Μεγάλο θέμα. Από αυτές τις εκλογές, ξέρετε, οι προηγούμενες εκλογές που επηρέασαν την πορεία της Τουρκίας ήταν οι εκλογές του 1950, που έγιναν και εκείνες στις 14 Μαΐου του 1950. Γι' αυτό ο Ερντογάν διάλεξε την ίδια μέρα. Τότε το κόμμα του Αντνάν Μεντερές, συνασπισμένο με ετερόκλητες πολιτικές ομάδες, αντιμετώπισε στις εκλογές, για πρώτη φορά είχαμε πολυκομματικές εκλογές, από το 1923 μέχρι το 1950, με συγχωρείτε, από το 1923 μέχρι το 1950 κυβερνούσε ένα κόμμα την Τουρκία και δεν επιτρεπόταν λειτουργία άλλων κομμάτων. Είχαμε μονοκομματικό κράτος και μονοκομματικό πολίτευμα. Τότε λοιπόν η αντιπολίτευση συνασπίστηκε υπό τον Μεντερές και το Δημοκρατικό Κόμμα και κατανίκησαν το Λαϊκό Ρεπουμπλικανικό Κόμμα και πραγματικά πήρε στροφή η Τουρκία, γι' αυτό άλλωστε μπήκε και στο ΝΑΤΟ. Ήταν προϋπόθεση να λειτουργεί μια πολυκομματική δημοκρατία. Μετά λοιπόν τις εκλογές της 14 Μαΐου του 1950, οι επόμενες κρίσιμες εκλογές είναι οι εκλογές της 14 Μαΐου του 2023. Γιατί? Γιατί και πάλι, ενώ ο Ερντογάν έχει μετατραπεί σε αυτό το οποίο πολεμούσε ο Μεντερές το 1950. Δηλαδή, έχει κάνει την ενός ανδρός αρχή, κυβερνά ο ίδιος, ούτε καν το κόμμα του, με μια ομάδα ανθρώπων που έχει γύρω του στο παλάτι, και πάλι συνασπίστηκαν σχεδόν όλα τα κόμματα της αντιπολίτευσης για να τον ανατρέψουν, να επαναφέρουν την προεδρευόμενη δημοκρατία. Τώρα υπάρχει, υποτίθεται, προεδρική δημοκρατία, είπαμε, υπάρχει καθεστώς Ερντογάν ενός ανδρός αρχή. Τώρα λοιπόν συνασπίστηκαν τα κόμματα, αποφάσισαν τελικά τα κόμματα, 6 κόμματα της αντιπολίτευσης, αποφάσισαν να υποδείξουν ως υποψήφιο αντίπαλο του Ερντογάν τον Κεμάλ Κιλισδάρογλου, και σύμφωνα με τις δημοσκοπήσεις ο Κεμάλ Κιλισδάρογλου προηγείται του Ερντογάν σε άλλες δημοσκοπήσεις 4 μονάδες, στις περισσότερες 10 μονάδες και σε μερικές 14 και 15 μονάδες. Έχουμε λοιπόν ένα δύσκολο προεκλογικό αγώνα. Ο Ερντογάν προσπαθεί και αυτός να συνασπιστεί με κόμματα που βρίσκονται στην άκρα δεξιά, εθνικιστικά κόμματα. Δεν τα καταφέρνει. Διότι ήδη η πολιτική αγορά στην Τουρκία έχει σημάνει την ήττα του Ερντογάν. Και όπως είναι γνωστό, κανείς δεν πάει με αυτόν που πιθανόν να είναι ηττημένος. Ήδη ο Ερντογάν έκανε πρόταση στον γιο του Ερμπακάν να συνασπιστεί μαζί του. Έχει το νέο κόμμα της Ευημερίας, Γέννητεν Ρεφάχ Παρτισί. Έγιναν προχτές συναντήσεις και τελικώς ο γιος Ερμπακάν είπε ότι αρνείται την πρόταση Ερντογάν, θα κατέλθει μόνος στις εκλογές. Επίσης ο Ερντογάν είχε άλλο ένα κρύο ντουζ μετά από το γιο του Ερμπακάν, το Φατίχ Ερμπακάν. Είδε τον πρώην Υπουργό Οικονομίας, τον Σιμψέκ, και του πρότεινε να συμμετέχει στις εκλογές ως υποψήφιος βουλευτής και να αναλάβει από τώρα, όχι μετά τις εκλογές, το Υπουργείο Οικονομίας. Ο Σιμψέκ
αρνήθηκε και αυτός, παρότι του κάναν μια πανηγυρική υποδοχή, μια τελετή υποδοχής πανηγυρική. Παρ' όλα αυτά ο Σιμψέκ αρνήθηκε και έκανε την εξής δήλωση: δεν σκοπεύω να ασχοληθώ με την ενεργό πολιτική. Ήταν αυτό το δεύτερο ντουζ για τον Ερντογάν. Και το τρίτο ντουζ ήταν δικαστικές αποφάσεις, επειδή και οι δικαστές είδαν, σχεδιάζουν για την επόμενη μέρα και αυτοί, άρχισαν να βγάζουν αποφάσεις οι οποίες είναι είτε υπέρ των Κούρδων, είτε υπέρ των αντιπολιτευομένων, και αυτό είναι, με βάση και Τούρκους αναλυτές, είναι το τρίτο ντουζ που έφαγε μέσα σε κρύο ντουζ που έκανε ο Ερντογάν μέσα σε λίγες ημέρες. Άρα τα πράγματα δείχνουν ότι κατά πάσα πιθανότητα, κανείς δεν γνωρίζει, έχουμε αρκετές μέρες μέχρι τις 14 Μαΐου, δεν ξέρουμε ο Ερντογάν τι άλλο μπορεί να κάνει. Ήδη τις προηγούμενες μέρες ήταν στο Μαράς και στην Αντιόχεια και θεμελίωσε πάνω από 30.000 κατοικίες, τις οποίες φυσικά ανέθεσε με απευθείας αναθέσεις στους φίλους του κατασκευαστές, οι οποίοι ήταν υπεύθυνοι για τις καταρρεύσεις των πολυκατοικιών που είδαμε στον σεισμό. Επίσης, επαναλαμβάνω, δεν γνωρίζουμε αν ο Ερντογάν έχει κάτι να βγάλει από το καπέλο, κανένα λαγό, και να αλλάξει την πορεία των εξελίξεων. Πάντως όλα δείχνουν ότι στις 14 Μαΐου ο Ερντογάν θα είναι ηττημένος. Επίσης να αναφέρουμε και μία δημοσκόπηση η οποία και αυτή δεν ευχαρίστησε τον Ερντογάν, από μεγάλη έγκριτη δημοσκοπική εταιρεία, σύμφωνα με την οποία το 89% των ερωτηθέντων των πολιτών θεωρεί ότι το κράτος δεν ήταν έτοιμο να αντιμετωπίσει το σεισμό. Και οι ευθύνες επιρρύπτονται στον Ερντογάν, γιατί αυτό το κράτος το κυβερνά τα τελευταία 21 χρόνια. Όλα αυτά λοιπόν έχουν δημιουργήσει μια δύσκολη κατάσταση για τον Ερντογάν. Τώρα υπάρχουν δύο απόψεις στην Ελλάδα. What do you call a country that violates another country's airspace and territorial waters without provocations, drills in another country's exclusive economic zone, that buys Russian military equipment in violation of U.S. law, that has more lawyers and journalists in jail than almost any other country, and jails its main political opponent right before elections, a country that seeks by force to block the rights of an EU country to explore its energy deposits off its outer continental shelf, a country that not has joined EU-led sanctions against Russia, but has exported about $800 million worth of goods to Russia, a country that continues airstrikes in Iraq and Syria, including against U.S. partners like the Syrian Democratic Forces, that stops a critical enlargement of NATO, that continues to occupy a EU country with 40,000 troops, and in violation of UN Security Council resolutions seeks to open up an area that has been frozen by the United Nations, that denies religious freedom to the religious leader of millions of citizens of Greek Orthodox faith, that converts a church into a mosque in violation of its UNESCO commitments, and that arrests and jails U.S. Embassy locally employed staff. What do you call such a country? I think I would call that a challenging ally. Well, I call the country Turkey. And the reality is I don't believe that's such a country, and I didn't continue, which I could have, deserves to have F-16 sold to it. Θα έλεγα λοιπόν, οι Έλληνες στρατηγιστές και αυτοί που χαράσουν την ελληνική εξωτερική πολιτική, πριν πάρουν αποφάσεις, να βλέπουν αυτό το βίντεο, να δουν πώς επιχειρηματολογούν οι ξένοι για τα εθνικά μας συμφέροντα, και από εκεί και μετά να σχεδιάζουν και να αποφασίζουν αν είναι σωστοί οι εναγκαλισμοί και οι χαριαντισμοί του Έλληνα Υπουργού Εξωτερικών με τον ομόλογό του, τον κύριο Τσαβούσογλου, και να αναλογιστούμε πώς νιώθει είτε η κυρία Μέτσολα είτε ο κύριος Μενέντες όταν επιχειρηματολογούν με αυτόν τον τρόπο και υπερασπίζονται με τόσο θάρρος και αποφασιστικότητα τα εθνικά συμφέροντα, και την ίδια ώρα βλέπουν τον Έλληνα Υπουργό Εξωτερικών να εναγκαλίζεται και να χαριαντίζεται με τον Υπουργό Εξωτερικών της χώρας που περιέγραψε με πολύ γλαφυρό τρόπο
ο κύριος Μενέντες. Λοιπόν, με αυτά και με αυτά φτάσαμε στο τέλος άλλης μιας εκπομπής γεωπολιτικά. Μέχρι την επόμενη εκπομπή να είστε όλες και όλοι καλά. Γεια σας.